Να λέει ο καθένας την άποψή του. Λοιπόν, έχω μαζί μου ένα μοντέλο το οποίο έχει καριέρα και ανθρωπιστική δράση, βασικά ακτιβιστική, να είμαι ειλικρινής, να το πω όπως πρέπει. Είναι ο Τζο Ντένις, τον έχουμε ξαναφιλοξενήσει στην εκπομπή μας. Καλή σου μέρα, πώς είσαι? Καλημέρα, καλημέρα. Και θα ήθελα λίγο να μας πεις τη γνώμη σου για όλο αυτό που βλέπουμε. Γιατί μιλάς για χοντροφοβία και για σεξισμό, που να σου πω την αλήθεια, συμφωνώ μαζί σου, δίκιο έχεις. Έλα μου. Καλημέρα, ναι. Είναι όλο λάθος. Δηλαδή, όταν διάβασα και είδα τα σχόλια αυτά στο TikTok, δεν μπορούσα να διαβάσω. Ήθελα να κάνω με το ετεροτροπή, ένιωθα πάρα πολύ άσχημα. Ήταν όλοι εναντίον της κυρίας Ζαμάνη, χωρίς να έχει κάνει τίποτα. Απλά κάνοντας τη δουλειά της. Στο Twitter πάντως δεν ήταν, αλλά λες για TikTok και ναι. Το TikTok τελικά είναι τοξικό πολύ περισσότερο. Παιδιά, στο TikTok τα σχόλια ήταν το ένα χειρό βρωμιάρα, άπλητη, χοντρή. Δηλαδή ήταν απέσια, άθλια σχόλια. Το 2024 που νομίζουμε ότι πάμε μπροστά. Απαντώντας σε αυτά τα σχόλια, θέλω να τη δούμε παρακαλώ. Αν την έχουμε, πάμε να τη δούμε. Οι απόψεις σας βρωμάνε, όχι η ματούλα. Και είναι αυτό που είπα και εγώ χθες, ότι παιδί μου δεν κατάλαβα. Μυρίζεται από τα social. Αυτό δεν μυρίζουν τα social. Αυτές οι απόψεις μυρίζουν. Σωστά. Και οι ρατσιστές μυρίζουν και όχι η κυρία Ζαμάνη. Δεν είναι όμως μόνο τα social, παιδιά. Συγγνώμη. Εγώ είδα χθες από επαγγελματική διαστροφή τις τοποθετήσεις που έγιναν σε όλες σχεδόν τις εκπομπές. Και εγώ τις είδα από επαγγελματική διαστροφή. Μπράβο. Θα σου πω κάτι όμως, γιατί ξέρω τι θα σαν θέμα αισθητική. Ναι, σε κάποιους. Περίμενε. Όταν θέτεις θέμα αισθητικής, σημαίνει ότι αυτό το χαρακτηρίζει. Άκου, Ακολιάντα, αυτό είπε, θα σου πω. Γιατί έτσι, εγώ δεν είπα, λέω γενικά. Ναι. Τίμιο ήταν αυτό που είπε ο Γιώργος. Θέμα αισθητικής, άρα αυτό είναι ντε και καλά αντιαισθητικό. Αισθητικά δεν μου άρεσε. Λέει εμένα. Όταν η αισθητική μας, Κατερίνα. Όταν η αισθητική μας ταυτίζεται με κάποια κοπέλα που είναι παφουλή. Έχει δικαίωμα ο καθένας να μην του αρέσει κάτι. Δικαίωμά του. Δεν σου λέει όμως ότι αυτό απαγορεύεται και κράζει. Όμως. Δικαίωμά του. Έχει τεράστια διαφορά η ανθρωποφαγία και να πιάνω σπίτια, οικογένειες, να εύχομαι στα ενίες και δεν ξέρω κι εγώ τι σαν καλλιτέχνη, από τον λέω ότι δεν μου αρέσει αισθητικά. Που όχι ότι βρίσκω σωστό μια τέτοια τοποθέτηση, αλλά έχει πολύ απόσταση το ένα από το άλλο. Το πρόβλημα το μεγάλο. Είναι υποκειμενικό θέμα. Και το πρόβλημα, ξέρετε ποιο είναι. Όταν ο Ρουβάς τον παρακαλάει το κοινό του να σκίσει το μπλουζάκι του, γιατί αυτό γίνεται σε όλες τις συναυλίες. Ναι, ρωτάω, γιατί λοιπόν κάνουμε θέμα τη Ζαμάνη? Τον παρακαλάνε. Έβλεπα τον Πάνο Βλάχο. Τον Πάνο Βλάχο που, μπράβο, το καλήγραμμο κορμί του, ολόγυμνο και να τραγουδάει. Εκεί γιατί κανένας δεν διαμαρτυρήθηκε. Γρηγόρη, τι έγινε, τσουτσούρες με τον Πάνο Βλάχο βλέπω. Έβλεπα το σημειότυπο από τη... Από τη συναυλία είναι στον Γκάζι και δεν είναι εξαιρετικός. Εντάξει, έχουμε μεγαλώσει και με Σάκη Ρουβά. Έτσι. Αυτό λέμε τόση ώρα. Δεν θα ξαναδούμε να σκίζει μπλουζάκι ο Ρουβάς πάντως, παιδιά. Έχει μεγαλώσει ο Ρουβάς. Δεν νομίζω ότι πια θα ήθελε να κάνει κάτι τέτοιο. Τι λες, βρε Κατερίνα? Να σκίσει μπλουζάκι τώρα ο Σάκης, δεν νομίζω. Δεν άκουσες τι είπα? Τον παρακαλάνε κάθε φορά στη συναυλία του να σκίσει το μπλουζάκι. Και εικάζω εγώ, ξέροντας το Σάκη μεγαλώντας, ότι και να τον παρακαλούσα τώρα δεν θα το έκανε. Όχι, κατάλαβες τι λέω. Είναι διαφορετικό το κοινό από κάτω να παρακαλάει κάποιον να σκίσει το μπλουζάκι του, ενώ στη Ζαμάνη μας ενοχλεί ότι το βγάζει το μπλουζάκι. Είμαστε υποκριτές δηλαδή. Εκεί καταλήγω. Ντένις, ναι. Κάτι θέλεις να πεις? Συγγνώμη, σε διακόψαμε. Αυτό ακριβώς πόστερα και εγώ στο Instagram και η ανάρτηση, δεν ξέρω αν το είδατε. Ήταν ένα κολλάζ που έκανα που πάνω ήταν η Ελένη Φουρέιρα και κάτω ήταν η κυρία Ζαμάνη, που και οι δύο ήταν χωρίς μπλούζα πάνω στη σκηνή. Αλλά η Φουρέιρα που με όλο το σεβασμό εννοείται, τη θαυμάζω και δεν έχω να πω κάτι. Αλλά ζητοκραυγάζαν από κάτω, ουρλιάζανε, αλλά στην κυρία Ζαμάνη ήταν μια χοντρή βρωμιάρα. Μάλιστα. Ντένις, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας.